50 πιο κοινές ελληνικές φράσεις. Γεια σου. Hello to one person informal. Γεια σας. Hello formal or plural. Καλημέρα. Good morning. Καλησπέρα. Good evening. Καληνύχτα. Good night. Αντίο. Goodbye. Τα λέμε. See you later. Παρακαλώ. Please / you're welcome. Ευχαριστώ. Thank you. Ευχαριστώ πολύ. Thank you very much. Συγγνώμη. Sorry / excuse me. Δεν πειράζει. It doesn't matter / no problem. Ναι. Yes. Όχι. No. Ίσως. Maybe. Εντάξει. Okay / alright. Πώς σε λένε? What's your name? Informal. Πώς σας λένε? What's your name? Formal. Με λένε My name is... Χάρηκα. Nice to meet you. Τι κάνεις? How are you? Informal. Τι κάνετε? How are you? Formal. Καλά. Ευχαριστώ. Fine, thank you. Έτσι κι έτσι. Σωστό. Από πού είσαι? Where are you from? Είμαι από... I'm from. Μιλάς αγγλικά? Do you speak English? Λίγο. A little. Δεν καταλαβαίνω. I don't understand. Μπορείς να επαναλάβεις? Can you repeat? Πόσο κάνει? How much is it? Είναι ακριβό. It is expensive. Είναι φθηνό. It is cheap. Θέλω αυτό. I want this. Θα ήθελα... I would like... Μπορώ να έχω... Can I have... Ένα νερό παρακαλώ. One water, please. Πού είναι? Where is? Πού είναι η τουαλέτα? Where is the toilet? Δεξιά. Right. Αριστερά. Left. Ευθεία. Straight ahead. Εδώ. Here. Εκεί. There. Σπίτι. Home. Πάμε. Let's go. Περίμενε. Wait. Βοήθεια. Help. Μου αρέσει. I like it. Δεν μου αρέσει. I don't like it.
Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Για περισσότερα ελληνικά βίντεο στο μέλλον, παρακαλούμε εγγραφείτε στο κανάλι μας.